Η καλύτερη άσκηση για να φτιάξεις το τέλειο σώμα είναι το τρέξιμο φυσικά. Όταν τρέχουμε χρησιμοποιούμε τα πόδια μας με όλα αυτά τα βήματα που κάνουμε, οι γάμπες μας, η τετρακέφαλή μας, ο ποπός, η δικέφαλή μας γυμνάζονται πάρα πολύ. Η κίνηση των χεριών γυμνάζει πάρα πολύ τους ώμους, την πλάτη, το δικέφαλο, τον τρικέφαλο. Υδρώνουμε πάρα πολύ, χάνουμε θερμίδες, άρα χάνουμε και πολύ λίπος από την κοιλιά. Παιδιά, δυστυχώς όλα αυτά που είπα ξεχάστε τα. Δεν ισχύουν. Το τρέξιμο είναι μια πάρα πολύ καλή άσκηση για να φτιάξει ένας άνθρωπος μια πολύ καλή φυσική κατάσταση. Επίσης υπάρχουν πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία μας, για την υγεία των πνευμόνων μας, για την καρδιά μας και για τη μακροζωία μας. Όμως αν ένας άνθρωπος θέλει να αλλάξει την εικόνα του σώματός του και να φαίνεται πιο δυνατός, πιο γυμνασμένος, πιο σφιχτός, το τρέξιμο δεν αρκεί από μόνο του. Η προπόνηση που πρέπει να κάνεις είναι προπόνηση αντιστάσεων, προπόνηση δύναμης με βάρη ή με το βάρος του σώματός μας ή με άλλου είδους αντιστάσεις. Και μόνο με την πρόοδο στη συγκεκριμένη προπόνηση, δηλαδή κάθε φορά που θα κάνουμε να γίνεται και λίγο πιο δύσκολη, θα έρθει και το αποτέλεσμα που θέλουμε, ώστε να φαινόμαστε πιο δυνατοί και πιο σφιχτοί. Τώρα, αν ένας άνθρωπος έχει το χρόνο και μπορεί και ταυτόχρονα να εντάξει το τρέξιμο στη ζωή του, θα έχει φυσικά και τα ωφέλη που είπαμε πριν, και όταν ένας άνθρωπος έχει πολύ καλή φυσική κατάσταση, η απόδοσή του στο γυμναστήριο και στα βάρη είναι ακόμα καλύτερη. Για μένα προσωπικά, ο συνδυασμός τρεξίματος και προπονήσεων με βάρη είναι ο ιδανικός και δημιουργεί έναν ισορροπημένο οργανισμό. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να μπερδεύουμε αυτούς τους ανθρώπους που τρέχουν και έχουν ένα ωραίο και αδύνατο σώμα, νομίζοντας ότι με το τρέξιμο δημιουργείται αυτό το σώμα.